Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε εδώ πάλι παρεούλα να αναλύσουμε ένα θέμα και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί για αυτό το θέμα μου έδωσε αφορμή μια φίλη με τα σχόλιά της στο Instagram. Και αναφερόταν στο βίντεο που κάναμε για τη ζήλια και ήταν τότε η ζήλια στις προσωπικές μας σχέσεις, τις συναισθηματικές μας σχέσεις και ανέφερε τη ζήλια που νιώθουμε όταν κάποιος άλλος προοδεύει. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε γιατί είναι πολύ ωραίο θέμα και ευχαριστώ τη φίλη που μας βοήθησε. Τι γίνεται λοιπόν όταν κάποιος φίλος μας, γείτονας, συγγενής μας κάνει κάτι, προοδεύει, ανοίγει μια επιχείρηση, σπουδάζει, οτιδήποτε κάνει και συλλαμβάνουμε τον εαυτό μας με ένα τσιμπηματάκι, με μια ενόχληση που αν το δούμε σαν συναίσθημα είναι θυμός, είναι απογοήτευση. Αυτό σήμερα θα αναλύσουμε. Τι γίνεται, γιατί νιώθουμε αυτή τη ζήλια που μπορεί να φτάσει και τον φθόνο για κάποιον άλλον που προοδεύει. Έχει να κάνει πάλι με μας, διότι αμέσως νιώθουμε ότι δεν είμαστε αρκετοί. Και δεν είμαστε αρκετοί τελικά, όχι για τον κόσμο, αλλά για τον εαυτό μας. Νιώθουμε ότι ο άλλος δεν αξίζει όλα τα καλά που του τυχαίνουν. Και τι είπαμε, τυχαίνουν. Δεν του τυχαίνουν, τα φτιάξε. Αλλά εμείς λέμε, τυχερός, κοίτα να δεις και εγώ δεν μπορώ και ποιος είναι αυτός, με τι προσόντα. Μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία της κριτικής και απόρριψης του άλλου ανθρώπου. Αυτό το κάνουμε φυσικά, γιατί όταν απορρίπτουμε τον άλλον, παίρνουμε εμείς αξία. Αντί λοιπόν να αποδεχθούμε την αξία μας, αυτά που εμείς έχουμε και να τα εκμεταλλευτούμε, να τα κάνουμε κάτι στη ζωή μας, κοιτάζουμε τον άλλον. Αρχίζουμε λοιπόν να έχουμε συναισθήματα φθόνου, μειώνοντας τον άλλον για να νιώσουμε εμείς την υπεροχή μας και την αποδοχή μας. Θα ήθελα να σας πω, είναι ok. Αρκεί να το δούμε ότι συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει και από την παιδική ηλικία. Τα παιδιά βλέπουμε παίζουνε και δεν δέχονται να χάσουνε. Εκείνος και ποιος είναι και πώς. Τότε έχουμε ανταγωνισμό. Γι' αυτό λέμε ότι ό,τι γίνεται, πάμε στην παιδική ηλικία. Και φυσικά υπάρχει πρόοδος για άλλους. Σε εμάς υπάρχει και πρόοδος και κάποια στιγμή μπορεί να μείνουμε λίγο πίσω. Αλλά είναι ok. Δεν είναι συνέχεια, δεν είμαστε σε έναν αγώνα δρόμου με κανέναν, παρά τελικά μόνο με τον εαυτό μας. Αυτό παλεύουμε με τον εαυτό μας. Και το κοιτάζουμε, οι καθρέφτες μας είναι οι άλλοι και προσπαθούμε συνέχεια να κάνουμε αυτό τον ανταγωνισμό, γιατί εκείνος και όχι εγώ. Και θέλω να σας πω, παρόλο που μιλάμε για κάποιον που προοδεύει, αυτό δημιουργεί πρόβλημα και στις προσωπικές μας σχέσεις, στις συναισθηματικές. Και θα σας πω έτσι ένα παράδειγμα και εδώ από τους πελάτες, ότι δημιουργήθηκε πρόβλημα μεταξύ ενός ζευγαριού, διότι η γυναίκα δεν τολμούσε να πει τι ωραίο αμάξι αυτό που περνούσε στον δρόμο, ούτε γνωστού, ούτε τίποτα. Ή είδα κάτι ωραίες κουρτίνες, είδα κάτι ωραίο. Αμέσως αυτό ο σύντροφός της το έπαιρνε για απόρριψη και έκανε καυγά. Από το πουθενά φυσικά, γιατί τότε η κοπέλα δεν μπορούσε να καταλάβει τι συμβαίνει, γιατί δεν μπορούσε να πει τι ωραίο σπίτι. Περνούσαν κάπου, πηγαίνανε, τι ωραίο αυτό.
ήταν η απόρριψη, η ανασφάλεια του συντρόφου που προκαλούσε καυγάδες. Οπότε βλέπουμε ότι δεν είναι μόνο αν εμείς το έχουμε ή όχι, μπορούμε να το συναντήσουμε στο περιβάλλον μας. Από τη σχέση μας, από έναν φίλο μας. Μια φίλη να λέει γιατί κάνεις παρέα με την άλλη κοπέλα και όχι για μένα και να παρακολουθεί. Αυτό είναι ανταγωνισμός, είναι φθόνος. Λοιπόν, και ωραίο είναι να το γνωρίζουμε και να το βλέπουμε στις σχέσεις μας. Τώρα υπάρχουν 3 ειδών ζήλιες στον επαγγελματικό τομέα. Ο πρώτος φθόνος είναι ο καταθλιπτικός. Ότι εγώ στενοχωριέμαι γιατί ο άλλος πετυχαίνει, έρχομαι αντιμέτωπος με την ότι δεν έχω αξία, ότι πόσο κατώτερος είμαι, που μπορεί να μην είμαι, όχι μπορεί, δεν είμαι καλός σε άλλα πράγματα. Αλλά αντί να δω τον εαυτό μου, βλέπω τον άλλον. Και αυτό φυσικά φέρνει πόνο, λύπη και κατάθλιψη, κακία, όπως είπαμε πριν και στο ζευγάρι. Ο άλλος πόνος είναι ο εχθρικός. Δηλαδή, βγάζουμε μίσος, βγάζουμε κακία, ότι δεν μπορεί να πέτυχε μόνος του, δεν μπορεί να είχε τόσα προσόντα, μάλλον κάποιο μέσον είχε, κάποιος τον βοήθησε, άρα τον απαξιώνουμε πάλι για να νιώσουμε εμείς σπουδαίοι. Και βρίσκουμε αιτίες για ότι δεν είχε ικανότητες αυτός ο άλλος. Εμείς είμαστε πιο σπουδαίοι, πράγμα που μακάρι να το πιστεύαμε, γιατί τότε δεν θα νιώθαμε έτσι. Ο άλλος φόβος είναι αυτός ο καλός. Κοιτάζουμε τι έκανε ο άλλος και αντί να πούμε, να τον αποδομούμε, να τον υποτιμούμε, πώς το πέτυχε, τι έκανε, ή να του το πούμε ή να δούμε τι μεθόδους, πώς το πέτυχε για να το κάνουμε κι εμείς. Αυτό είναι δημιουργικός φθόνος. Αλλά τότε δεν είναι και φθόνος, θα μου πείτε, αλλά ναι, είναι πολύ, πολύ δημιουργικός και ωφέλιμος για τους πάντες. Γιατί ούτε αισθανόμαστε κακία, στενοχώρια, έτσι, άσχημα συναισθήματα που βλάπτουν εμάς πρώτα απ' όλα, και ξυπνάει μέσα μας και τις δυνατότητες και ικανότητες που έχουμε και θα μπορούμε να τις εκφράσουμε. Συνήθως ζηλεύουμε επιτεύγματα τα οποία θα μπορούσαμε να κάνουμε κι εμείς. Εκεί το χάνουμε. Αν δηλαδή δεν ζηλεύουμε κάποιον που πήρε ένα Νόμπελ ή έναν αθλητή που παίρνει χρυσά μετάλλια. Εκεί αναγνωρίζουμε την πραγματική διαφορά μας. Δεν μπαίνουμε στο στυλ γιατί αυτός. Αυτά τα συναισθήματα θυμού, λύπης, απόρριψης ή υποτίμησης για τον άλλον, τα αισθανόμαστε σε αυτά που θα μπορούσαμε κι εμείς να κάνουμε. Άρα βλέπετε παίζει ρόλο σε ποιο στάδιο, από ποιο level το βλέπουμε το θέμα. Τώρα γιατί συμβαίνει αυτό. Εκεί να δούμε και πώς αυτό επηρεάζεται από τον εγκέφαλό μας. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν στον εγκέφαλό μας και νιώθουμε αυτά τα συναισθήματα πόνου, ζήλιας, τα οποία είπαμε δεν είναι μόνο για την προσωπική μας σχέση, αλλά για γενικότερα το κοινωνικό μας περίγυρο, έχει να κάνει με το ποιαίο λοβό. Εκεί είναι τα συναισθήματα, είναι η κρίση μας, είναι η νόηση, είναι ό,τι νιώθουμε, έτσι. Και μάλιστα ειδικά είναι η αριστερή πλευρά του μετοπιαίου φλοιού που μας κάνει, γιατί όταν ζηλέψουμε, τότε κρύουμε και τις ορμόνες του άγχους. Και γι' αυτό λέμε ότι οι άνθρωποι που ζηλεύουν έχουν περισσότερο άγχος και νιώθουν πόνο.
Διαταράσσεται λοιπόν ο εγκέφαλος, διαταράσσεται όλο μας το σώμα με τέτοια συναισθήματα που έχουμε. Όταν δουλέψουμε και φτιάξουμε αυτό γιατί υπάρχει αυτή η ανασφάλεια, τότε και ο εγκέφαλος, το ξέρουμε και είναι η πλαστικότητα που έχει βρει πλέον η επιστήμη, ότι έχει ο εγκέφαλος, αποκαθίσταται και όλα λειτουργούν ήρεμα και ωραία. Μπορεί να προέρχεται από κάτι που έγινε κάποια στιγμή στη ζωή μας και δημιουργήθηκε αυτή η ανασφάλεια. Άλλαξε ο εγκέφαλος, αλλά με τη θεραπεία μπορεί να ξαναλλάξει. Αυτό θα το ακούτε συχνά. Με το που έχει η επιστήμη προχωρήσει πάρα πολύ, έχει βρει ότι ο εγκέφαλος αλλάζει με το τραύμα, αλλά και όταν αποκαταστήσουμε το τραύμα και το θεραπεύσουμε, έχει τη δυνατότητα να ξανά γίνει όπως φυσιολογικός και όπως θα έπρεπε να είναι. Όταν λοιπόν έχουμε το θέμα της ζήλιας, ενεργοποιείται ένα τμήμα του εγκεφάλου, δεν θα μπούμε τώρα σε όρους επιστημονικούς, που δημιουργεί το φθόνο, και γιατί ο συνάδελφος πήρε μεγαλύτερο μισθό από μένα ή πήρε προαγωγή ενώ εγώ την άξιζα. Το βλέπετε, χρησιμοποιείται και σε διαφημίσεις, αλλά για άλλα συσκευάσματα. Λοιπόν, αυτόματα ενεργοποιείται αυτό το τμήμα του εγκεφάλου και μας κάνει να αισθανόμαστε. Θα μου πείτε, εδώ θέλω να σας προλάβω, δεν είναι «α, το έχω», «α, έτσι είμαι», «τι μπορώ να κάνω». Ναι, μπορούμε, γιατί οτιδήποτε είπαμε από τη στιγμή της σύλληψης που έχουμε μιλήσει για το τραύμα, έχουμε τραυματιστεί, έχουμε ένα μοτίβο ζωής, αυτό αλλάζει τον εγκέφαλο. Εάν το βγάλουμε αυτό το μοτίβο ζωής και ό,τι τραύμα έχουμε, τότε ο εγκέφαλος επαναπρογραμματίζεται και λειτουργεί όπως θα έπρεπε να λειτουργεί. Δεν είναι λοιπόν, δεν το λέμε ότι έχουμε κάτι στον εγκέφαλο, άρα έτσι είμαι. Πηγαίνουμε, βρίσκουμε τον ειδικό για να φύγει αυτό το συναίσθημα ζήλιας, και την ζήλια, το οποίο σε μας προκαλεί με την έκρηση των ορμονών πόνο, θλίψη, εμάς τρώει. Δεν είναι, εμείς δεν αναγνωρίζουμε εμάς. Εμείς δεν αποδεχόμαστε εμάς για να νιώσουμε την ασφάλεια που χρειάζεται και να χαιρόμαστε για την πρόοδο του άλλου, ακόμη και του συντρόφου μας, δεν μιλάμε για τον άλλο κόσμο, και να δούμε, να λέμε πώς το έκανες για να το κάνω κι εγώ, αν μπορώ και αν θέλω. Άρα, αγαπημένοι μου φίλοι, είδατε ότι είναι κάτι παραπάνω η ζήλια και ότι η ερώτηση «εσύ δεν ζηλεύεις». Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται να έχουμε τέτοια συναισθήματα μέσα μας. Δεν μας κάνουν να προοδεύουμε και να αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας και να τον βελτιώνουμε. Όπως αυτό το θέμα, το είπαμε με αφορμή μια φίλη, έτσι περιμένω και τις δικές σας απόψεις ή ερωτήσεις ή τι σας απασχολεί. Θα μπορέσουμε εδώ να το αναλύσουμε και να το κατανοήσουμε και να δούμε πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Ευχαριστώ, είμαι η Μαρία Αλεξάνδρου, ευχαριστώ που με παρακολουθείτε, με ακολουθείτε και εδώ είμαστε να πούμε και άλλα πράγματα. Για τώρα, γεια σας.